Καλησπέρα, καλησπέρα. Πολύ ζέστη σήμερα. Πάμε μια βόλτα μέσα στη μονάδα να δούμε λίγο τα πρόβατα. Εδώ. Λακών πρόβατα γαλακτοπαραγωγής. Εδώ είναι όλες οι μάνες. Με ζέστη σήμερα. Αυτή είναι η μεγάλη μονάδα. Υπάρχουν και βοηθητικοί χώροι με αρνιά, με αρσενικά. Με ανεμιστήρες παντού. Χρειάζονται και αυτά τον αέρα τους, την τροσιά τους. Είναι 3 επιπέδων με 2 διαδρόμους. Από εδώ πάμε στο αρμακτήριο. Που είναι 48 θέσεων. Από την μια πλευρά και η άλλη. Εδώ έχουμε τις παγολεγάνες μας. Και εδώ είναι ο χώρος αναμονές για να μπουν στο αρμακτήριο. Πάμε και από την πάνω πλευρά.